LGR 103,3 FM, ελληνικό ραδιόφωνο Λονδίνο. Είμαι η Βασούλα Χριστοδούλου και σήμερα έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε την Υφυπουργό Ναυτιλίας της Κυπριακής Δημοκρατίας, κυρία Μαρίνα Χατζημανόλη. Μία προσωπικότητα που ξεχωρίζει για τον ανθρώπινο τρόπο με τον οποίο προσεγγίζει το ρόλο της, για την αγάπη της για την ναυτιλία, αλλά και για την απλότητα και την φιλοσοφία που τη διακρίνει με ξεκάθαρο μότο όλοι μαζί μια ομάδα για την Κύπρο μας. Στη σημερινή μας συζήτηση θα μιλήσουμε για την Κυπριακή Ναυτιλία του σήμερα, τα επιτεύγματα του Υφυπουργείου τα τελευταία χρόνια, τις διεθνείς συνεργασίες, την ναυτική εκπαίδευση και τη νέα γενιά, αλλά και τις προσπάθειες για ισότητα και ενδυνάμωση των γυναικών στο χώρο. Κυρία Υφυπουργέ, είναι μεγάλη μας χαρά που σας έχουμε μαζί μας σήμερα στο ελληνικό ραδιόφωνο του Λονδίνου. Θα ήθελα να μας πείτε λίγα λόγια για εσάς, για να σας γνωρίσουμε καλύτερα πριν πούμε στα θέματα της ναυτιλίας. Ποια ήταν τα βασικά επαγγελματικά σας βήματα πριν αναλάβετε τα καθήκοντα της Υφυπουργού Ναυτιλίας και πώς η καταγωγή σας από την Αμόχωστο έχει επηρεάσει τη διαδρομή και την φιλοσοφία σας. Καλό μεσημέρι, κυρία Χριστοδούλου. Καταρχάς, σας ευχαριστώ για τα τιμητικά σας λόγια και για την πρόσκληση να βρίσκομαι σήμερα εδώ στο LGR, να σας εκμυστηρευτώ ότι είναι με μεγάλη συγκίνηση που ήρθα σήμερα και ήθελα πάρα πολύ να έρθω. Η ίδια δεν ήθελα να γινόταν διαδικτυακά, γιατί ξέρετε, ως φοιτήτρια στην Αγγλία, με το που είχαμε έρθει τότε 17 χρονών από την Κύπρο, το ότι είχαμε το LGR και ανοίγαμε, ακούγαμε τα ελληνικά τραγούδια, νιώθαμε ότι ήμασταν στην πατρίδα μας, έπαιξε πολύ μεγάλη σημασία. Ήταν η παρέα μας τη διάρκεια των σπουδών και έτσι πραγματικά χαίρομαι πολύ που μου κάνετε την πρόσκληση και είμαι εδώ σήμερα μαζί. Εμείς σας ευχαριστούμε. Κυρία Υφυπουργέ, βρίσκεστε αυτές τις ημέρες στο Λονδίνο στο πλαίσιο επαγγελματικών υποχρεώσεων. Ποιος είναι ο βασικός στόχος της επίσκεψής σας, ποιο είναι το πρόγραμμα των συναντήσεων σας κατά την παραμονή σας εδώ και μέχρι στιγμής ποια είναι τα αποτελέσματα ή αν θέλετε τα μηνύματα που αποκομίσατε από τις επαφές που έχετε ήδη πραγματοποιήσει? Βρισκόμαστε στο Λονδίνο για ακόμα μια φορά, μιας και ερχόμαστε πολύ συχνά εδώ λόγω κυρίως του Διεθνούς Ναυτιλιακού Οργανισμού, όπου η Κύπρος συμμετέχει και κλαίγεται ανελιπώς στο Συμβούλιο. Πραγματοποιήσαμε χθες διμερή συνάντηση με τον Άγγλο ομόλογό μου, τον κύριο Κιρ Μάθερ, όπου συζητήσαμε για την περαιτέρω ενίσχυση των διμερών σχέσεων Κύπρου-Ηνωμένου Βασιλείου. Ανταλλάξαμε απόψεις σχετικά με τις τρέχουσες προκλήσεις που αντιμετωπίζει η παγκόσμια ναυτιλία. Τον ενημερώσαμε για τις προτεραιότητες της Κυπριακής Προεδρίας κατά τη διάρκεια του εξαμήνου που η Κύπρος μας προεδρεύει στο Ευρωπαϊκό Συμβούλιο, και πιστεύω ότι η συνεργασία θα συνεχιστεί, θα ενισχυθεί περισσότερο και τους επόμενους 6 μήνες. Παράλληλα, είχαμε συνάντηση με τον Γενικό Γραμματέα του Διεθνούς Ναυτιλιακού Οργανισμού, τον κύριο Ντομίνγκες, όπου συζητήσαμε για τις τρέχουσες εξελίξεις, για τις προτεραιότητες της Κυπριακής Προεδρίας επίσης και για κάποιες περαιτέρω εκδηλώσεις που σκεφτόμαστε να έχουμε κατά τη διάρκεια του εξαμήνου μας. Απόψε θα παραθέσουμε δεξίωση στην ΥΠΑΤΗ Αρμοστία της Κυπριακής Δημοκρατίας στο Λονδίνο με αφορμή την επανεκλογή της Κύπρου στο Συμβούλιο του Διεθνούς Ναυτιλιακού Οργανισμού, καθώς και στα πλαίσια της ανάληψης της Κυπριακής Προεδρίας. Θα χαρούμε να σας έχουμε μαζί μας για ακόμα μια φορά και σας ευχαριστώ πραγματικά και για τη στήριξη αλλά και την παρουσία σας σε οποιαδήποτε εκδήλωση κάνουμε εδώ στο Λονδίνο, γιατί ξέρετε,
οι Κύπροι και οι Ελλαδίτες, οι Έλληνες γενικά της διασποράς, η παρουσία τους είναι πάρα πολύ σημαντική. Είσαστε οι πρεσβευτές μας εδώ στο Ηνωμένο Βασίλειο και χαίρομαι γιατί το ενδιαφέρον είναι πάρα πολύ σημαντικό, το να μιλάμε, να ακούει ο κόσμος ακριβώς τι κάνουμε, ειδικά στα θέματα της ναυτιλίας που, όπως αναφέρουμε πάντα, είναι από τους κύριους οικονομικούς πυλώνες της χώρας μας, με μια τεράστια συνεισφορά του πέραν του 7% και σε αριθμούς έτσι μου αρέσει πάρα πολύ να αναφέρομαι, γιατί καμιά φορά μιλάμε για ποσοστά αλλά ο κόσμος δεν αντιλαμβάνεται ακριβώς γιατί ποσά μιλάμε. Η συνεισφορά της ναυτιλίας στο ΕΠ της Κυπριακής Δημοκρατίας αντιστοιχεί περίπου σε 2,5 δισεκατομμύρια και είναι ένας τομέας ο οποίος ανοίγει τις πόρτες σε νέους, όπως αναφερθήκατε προηγουμένως, και θα μιλήσουμε και στην συνέχεια για τα θέματα της εκπαίδευσης, και βγάζει την Κύπρο μας μπροστά, κύριε Χριστοδούλου, και είμαι πολύ περήφανη που να πω ηγούμε αυτού του υφυπουργείου με μια πολύ σημαντική διαδρομή τα τελευταία 3 χρόνια. Είναι πολύ εμφανές ότι πραγματικά αγαπάτε και νιώθετε αυτό που κάνετε και την Κύπρο, και να σας ευχαριστήσω και εγώ που μου δίνετε την ευκαιρία να στηρίζω αυτό το έργο με το δικό μου τρόπο, γιατί όταν αγαπάς θέλεις να το στηρίξεις. Κυρία Υφυπουργέ, θα ήθελα να πάμε λιγάκι πίσω, να πούμε ότι είστε από την Αμμόχωστο, για όσους δεν σας γνωρίζω, να μάθουν λιγάκι έτσι το background σας, και έχετε σπουδάσει νομικά, έχετε τον τίτλο του barrister, αν δεν κάνω λάθος. Θα ήθελατε να μας δώσετε έτσι μία γεύση από το background σας? Μεγάλωσα γεννήθηκα στην Αμμόχωστο, μεγάλωσα στην Λεμεσό. Μετά την τουρκική εισβολή αναγκαστήκαμε να φύγουμε από το σπίτι μας, να εγκατασταθούμε στη Λεμεσό. Ο πατέρας μου, η καταγωγή του είναι από την Λεμεσό, έτσι επιστρέψαμε στο σπίτι της γιαγιάς. 1 χρονών σχεδόν ήμουνα εγώ εκείνο την περίοδο. Λυπάμαι που δεν έχω δικές μου αναμνήσεις. Μεγάλωσα με τις ιστορίες που μας έλεγαν ο παππούς, η γιαγιά, οι γονείς μου. Όμορφες ιστορίες, κυρία Χριστοδούλου, όμορφα παιδικά χρόνια. Χαράχτηκαν έτσι βαθιά στην ψυχή μου. Προσπαθώ και εγώ να περάσω αυτή την αγάπη για την Αμμόχωστο στα δικά μου τα παιδιά. Οι παππούδες έφυγαν με τον πόνο της επιστροφής. Εύχομαι πραγματικά αυτή η μεγάλη προσπάθεια που ξεκίνησε από τον πρόεδρο Χριστοδουλίδη να οδηγήσει σε μια λύση, να επιστρέψουμε πίσω στις κατεχόμενες πόλεις, στα χωριά μας. Σπουδές στην Αγγλία, όπως είπατε, το πρώτο πτυχίο στα νομικά στο Πανεπιστήμιο του Λέστερ, και το δεύτερο πτυχίο Barrister at Law από το Lincoln's Inn στο Λονδίνο. Επέστρεψα στην συνέχεια στην Κύπρο, όπου έκανα την άσκησή μου. Εργάστηκα σε δικηγορικό γραφείο. Παράλληλα ασχολήθηκα, θυμάμαι, ήμουνα, έτσι πάω λίγο πιο πίσω, ήμουνα 14 χρονών, και ο πατέρας μου, ο οποίος ασχολείται με την πολιτική, μου είπε θα πάμε να ενταχθείς στη μαθητική κίνηση του Δημοκρατικού Συναγερμού τότε. Έτσι από 14 χρονών άρχισα να ασχολούμαι με τα κοινωνικά περισσότερο, γιατί έβλεπα και εντυπωσιαζόμουν πώς μπορείς με τον λόγο σου να επηρεάσεις καταστάσεις και να μπορέσεις να κάνεις κάτι καλό για την κοινωνία. Και νομίζω ότι ήταν αυτό που με οδήγησε και στα νομικά. Στη συνέχεια έκανα ειδίκευση στο International Trade Law. Η επαγγελματική μου κατάρτιση, η εμπειρία βοήθησαν ώστε να βρίσκομαι σήμερα εδώ στη θέση του Υφυπουργού Ναυτιλίας. Μια πρόταση που με τιμά ιδιαίτερα από τον πρόεδρο της Κυπριακής Δημοκρατίας. Ακολούθως εκλέγηκα δημοτική σύμβουλος
σύμβουλος το 2016, θέση που κατήχα μέχρι το 2023 που διορίστηκα στο Υφυπουργείο Ναυτιλίας. Παράλληλα μέλος σε πάρα πολλές φιλανθρωπικές οργανώσεις. Από μικρή και εμένα και την αδερφή μου, η μητέρα μου μας έπαιρνε σε διάφορα φιλανθρωπικά ιδρύματα. Μαγειρεύαμε μαζί εκεί για τον κόσμο, καθόμασταν να φάμε μαζί τους, να αντιληφθούμε ότι υπάρχει και η άλλη όψη της κοινωνίας και ότι πρέπει να βαδίζουμε μαζί στη ζωή. Και έτσι και εγώ με τη σειρά μου ήθελα να βοηθήσω μεγαλώνοντας, να γίνω και εγώ έτσι πρότυπο για τα δικά μου παιδιά, όπως ήταν και για μένα η μητέρα μου. Επίτιμο μέλος του Europa UOMO Κύπρου το 2021, η πρώτη γυναίκα, ένα αντρικό κεφάλαιο να πούμε, που ασχολείται με την ευαισθητοποίηση και την πρόληψη για τον καρκίνο του προστάτη, αλλά νομίζω ότι πολύ καλά εντόπισαν ότι όταν μιλά μια γυναίκα την ακούνε πολύ πιο εύκολα παρά όταν μιλά ένας άντρας, ειδικά για θέματα που αφορούν τον άντρα. Και να πούμε ότι και το 2024 σας απονέμεθηκε το Διεθνές Βραβείο της Ναυτιλιακής Προσωπικότητας, και συγχαρητήρια, και σας αξίζει. Σας ευχαριστώ πολύ. Ήταν μια μεγάλη διάκριση, ειδικά για το γεγονός ότι ήμουν η πρώτη Κύπρια που βραβεύτηκε με το σημαντικό αυτό βραβείο, το οποίο απονέμεται ετησίως από το 1984, αναγνωρίζοντας την συνεισφορά στην ναυτιλιακή βιομηχανία των Ηνωμένων Πολιτειών αλλά και διεθνώς, και με αυτόν τον τρόπο θεωρώ ότι μέσω της δικής μου βράβευσης αναγνωρίστηκε διεθνώς το έργο που επιτελούμε σαν Κυπριακή Δημοκρατία για την ναυτιλία, και ήρθε σε μια περίοδο μετά από 40 χρόνια βραβεύτηκε η Κύπρος μας και ήταν μεγάλη περηφάνεια. Συγχαρητήρια. Λοιπόν, επιστρέφουμε τώρα στο χαρτοφυλάκιο που έχετε σήμερα στα χέρια σας, στη μεγάλη εικόνα της Κυπριακής Ναυτιλίας. Πού βρισκόμαστε σήμερα? Μας ήδη έχετε αναφέρει κάποια ποσοστά, αλλά ποια είναι τα βασικά πλεονεκτήματα που κρατούν την Κύπρο ισχυρή στον παγκόσμιο ναυτιλιακό χάρτη, κυρία Υφυπουργέ? Τα τελευταία 3 χρόνια η Κυπριακή Ναυτιλία γνώρισε μια αξιοσημείωτη ανάπτυξη, με αύξηση του νεολογίου, της πλοιοδιαχείρισης αλλά και των εσόδων του Υφυπουργείου Ναυτιλίας, γεγονός που ενισχύει την οικονομική ευρωστία της χώρας μας. Πιο σημαντικό όμως από την ποσοτική πρόοδο είναι η βελτίωση της ποιότητας και της ασφάλειας του Κυπριακού νεολογίου, που αποδεικνύει με αυτόν τον τρόπο, κυρία Χριστοδούλα, αξιοπιστία, υψηλό επίπεδο υπηρεσιών που προσφέρει η Κυπριακή Δημοκρατία μέσα από το Υφυπουργείο Ναυτιλίας και τις διάφορες υπηρεσίες. Είναι γεγονός ότι συνεχώς προσπαθούμε να βρίσκουμε τρόπους έτσι ώστε να παραμένουμε ανταγωνιστικοί, λαμβάνοντας υπόψη το γεγονός ότι το 80% του παγκοσμίου εμπορίου μεταφέρεται μέσω της θάλασσας. Άρα σκεφτείτε αν για μια μέρα σταματούσαν να κινούνται τα πλοία σε όλο τον κόσμο. Όλα αυτά τα προϊόντα που έχουμε τώρα μπροστά μας δεν θα μπορούσαμε να τα έχουμε. Γι' αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό να αντιμετωπίζουμε τις προκλήσεις που έχει η παγκόσμια ναυτιλία. Με αυτόν τον τρόπο, από την αρχή, μέσα από ένα στοχευμένο σχέδιο δράσης, πετύχαμε αύξηση του κυπριακού νεολογίου πέραν του 20%, φτάνοντας σε επίπεδα του 22%, που ήταν το υψηλότερο επίπεδο από την ίδρυση του Υφυπουργείου Ναυτιλίας. Και όταν λέμε αύξηση του στόλου μας, έτσι με απλά λόγια να πούμε ότι το κάθε πλοίο που εγγράφεται με κυπριακή σημαία είναι έσοδα. Έχουμε περίπου έσοδα από την εγγραφή πλοίων που ξεπερνούν το 1,5 εκατομμύριο ετησίως, και
συμβάλλει μια σημαία επίσης, κυρία Χριστοδούλου, στο να ταξιδεύει ένα πλοίο σε όλα τα μέρη του κόσμου, προβάλλοντας την Κύπρο μας. Και επίσης είχαμε δει ότι πάρα πολλές εταιρείες εμπιστεύονται την Κύπρο για να ανοίγουν εταιρείες, γραφεία. Ο κλάδος της πλοιοδιαχείρισης συνεχίζει να ενισχύεται σημαντικά. Να πούμε εδώ ότι η Κύπρος είναι το μεγαλύτερο κέντρο πλοιοδιαχείρισης στην Ευρώπη, αλλά και ανάμεσα στα 5 παγκοσμίως. Και πολλές φορές εκπλήσονται όταν ακούνε στο εξωτερικό ότι μια μικρή χώρα όπως η Κύπρος στέκεται όχι απέναντι, αλλά δίπλα, ισότιμα από άλλες πολύ μεγάλες και ισχυρές χώρες. Αυτό ενισχύει την εικόνα της χώρας μας και επίσης το γεγονός ότι προσπαθούμε συνεχώς να βρούμε τρόπους να γινόμαστε πιο ανταγωνιστικοί. Το πέρσι ξεκινήσαμε μια μεγάλη προσπάθεια για την ψηφιοποίηση όλων των υπηρεσιών του Υφυπουργείου Ναυτιλίας, μια υπηρεσία η οποία θα βοηθήσει σε αυτό το μεγάλο κομμάτι που λέγεται οι υπηρεσίες, γιατί σκεφτείτε τώρα ένα πλοίο στα μέσα της θάλασσας να θέλουν να κάνουν ένα παράδειγμα, μια αλλαγή ναυτικών. Με αυτόν τον τρόπο πλέον που δεν θα υπάρχει καθόλου το χαρτί, θα μπορούν πατώντας ένα κουμπί να έχουν τα πιστοποιητικά μπροστά τους. Δεν χρειάζεται η φυσική παρουσία. Είτε είναι ένα πολύ ισχυρό πλεονέκτημα και θεωρούμε ότι μέχρι το τέλος του 2026 θα μπορέσουμε να ολοκληρώσουμε τις υπηρεσίες μας. Ξεκινήσαμε ήδη να παραδίδουμε το 2025 κάποια τμήματα και θα ακολουθήσουν και οι υπόλοιπες. Και έχετε αναλάβει τα καθήκοντα σας, να πούμε, 1η Μαρτίου 2023. Είναι πολύ λίγος χρόνος από τότε και όμως έχετε καταφέρει πάρα πολλά και όπως λένε χρειάζεται ο καλός καπετάνιος, έτσι, και στις φουρτούνες και στις δυσκολίες, το οποίο τα αντιμετωπίζετε όλα με δύναμη και αγάπη. Λοιπόν, Maritime Cyprus 2025 ολοκληρώθηκε με μεγάλη συμμετοχή και διεθνές ενδιαφέρον. Ποια είναι η αποτίμηση που κάνετε σήμερα και τι αφήνει ως παρακαταθήκη για τη συνέχεια της κυπριακής ναυτιλίας? Πρόκειται για να συνεχίσει, βλέπετε να επαναληφθεί? Ναι, είναι ένα ναυτιλιακό συνέδριο με μακρά παράδοση. Διοργανώνεται στη Λεμεσό κάθε 2 χρόνια από το Υφυπουργείο Ναυτιλίας σε συνεργασία με την Κυπριακή Ένωση Πλειοκτητών και το Κυπριακό Ναυτιλιακό Επιμελητήριο. Αποτελεί αναμφίβολα ένα πολύ σημαντικό κεφάλαιο για την Κυπριακή Ναυτιλία, αφού μέσω του συνεδρίου ενισχύουμε τη θέση της Κύπρου στον Παγκόσμιο Ναυτιλιακό Χάρτη. Το συνέδριο ξεπέρασε κάθε προσδοκία, μιας και είχαμε τη συμμετοχή περισσότερων από 1.000 συνέδρων από πάνω από 35 χώρες, ενώ στην έκθεση συμμετείχαν πάνω από 40 εταιρείες με διεθνή αλλά και τοπική δραστηριότητα, δίνοντας την ευκαιρία στις εταιρείες που δραστηριοποιούνται στην Κύπρο να προωθήσουν τα προϊόντα τους και τις υπηρεσίες τους. Τα εγγένεια τέλεσε ο πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας, ο κύριος Νίκος Χριστοδουλίδης, επιβεβαιώνοντας με αυτόν τον τρόπο για ακόμα μια φορά τη σταθερή στήριξη της κυβέρνησης στον ναυτιλιακό τομέα. Να πούμε ότι για πρώτη φορά είχαμε την τιμή να φιλοξενήσουμε 2 επιτρόπους της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τον κύριο Τιντζικώστα και τον κύριο Καδί, ενώ σημαντική θεωρείται η συμμετοχή και του Υπουργού Ναυτιλίας και Νησιώτικης Πολιτικής της Ελλάδας, του κύριου Βασίλη Κικίγια, καθώς και για πρώτη φορά είχαμε την μεγάλη ευχαρίστηση να φιλοξενήσουμε τον Υπουργό Μεταφορών του Κατάρ και τον Υπουργό Μεταφορών του Μπαχρέιν. Μέσω των συναντήσεων που έγιναν με τη βιομηχανία μας προέκυψαν πολύ σημαντικές συνεργασίες με χώρες του Αραβικού κόλπου. Να πούμε ότι
δίνεται η ευκαιρία στις εταιρείες που είναι στην Κύπρο να συναντηθούν με τους συγκεκριμένους υπουργούς που έρχονται από άλλες χώρες και να δημιουργηθούν οι συνθήκες έτσι ώστε στη συνέχεια να καταλήξουν σε συμφωνίες οι οποίες θα μπορέσουν να φέρουν έσοδα και για τις εταιρείες στη βιομηχανία μας, αλλά κατ' επέκταση και στην Κυπριακή Δημοκρατία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάμε σε ένα σύντομο διάλειμμα και επιστρέφουμε. Βασούλα Χριστοδούλου στο μικρόφωνο και η εκλεκτή προσκεκλημένη μας, η Υφυπουργός Ναυτιλίας, κυρία Μαρίνα Χατζημανόλη. LGR 103,3 FM, ελληνικό ραδιόφωνο Λονδίνο. Έχουμε στη συντροφιά μας την κυρία Μαρίνα Χατζημανόλη, Υφυπουργός Ναυτιλίας της Κυπριακής Δημοκρατίας. Λοιπόν, κυρία Υφυπουργέ, θα ήθελα να αναφερθούμε και λιγάκι και στις γυναίκες στην ναυτιλία. Η ναυτιλία παραδοσιακά θεωρείται ανδροκρατούμενος τομέας. Ποιες ενέργειες έχει αναλάβει το Υφυπουργείο για την προώθηση της ισότητας των φύλων και τη στήριξη των γυναικών στην ναυτιλία? Βλέπετε να αλλάζει σταδιακά αυτή η εικόνα και στην Κύπρο? Είναι ένα πολύ μεγάλο κεφάλαιο αυτό σχετικά με την πρόθεση των γυναικών. Από την πρώτη στιγμή ανάληψης των καθηκόντων μου το θέσαμε ως προτεραιότητα να μπορέσουμε να προωθήσουμε, να ενσωματώσουμε διάφορες δράσεις για προώθηση της ισότητας των φύλων στον τομέα της ναυτιλίας. Έχουμε υιοθετήσει εκστρατείες που στοχεύουν στην ενημέρωση και ενθάρρυνση περισσότερων γυναικών να ενταχθούν στην ναυτιλιακή βιομηχανία. Είναι ένας συναρπαστικός τομέας, παράλληλα όμως δύσκολος τομέας, ένα δύσκολο επάγγελμα, κυρίως για τις γυναίκες. Και ξεκινήσαμε από πέρσι μια χαρτογράφηση, μια μελέτη για να δούμε ακριβώς ποιες είναι οι ανάγκες, ποια είναι η εκπροσώπηση των ανδρών και των γυναικών στον τομέα της ναυτιλίας, μαζί με την Επίτροπο Ισότητας των Φύλων. Τα αποτελέσματα που είδαμε δυστυχώς δεν ήταν ενθαρρυντικά. Έτσι στοχεύουμε στο να εντάξουμε περισσότερες δράσεις, περισσότερη ενημέρωση. Έχουμε προχωρήσει με την σύσταση του βραβείου Ισότητας των Φύλων στην Κυπριακή Ναυτιλία, το οποίο απονέμεται σε ετήσια βάση. Η πρώτη που έλαβε αυτό το βραβείο, κυρία Χριστοδούλου, ήταν και η κυρία Δέσποινα Θεοδοσίου, η οποία την είχατε καλεσμένη στην εκπομπή σας. Εξαιρετική. Της αξίζει. Ναι, πραγματικά αξία. Συμμετέχω κι εγώ ίδια σε πάρα πολλά συνέδρια και εκδηλώσεις τα τελευταία 3 χρόνια για να προωθήσουμε την γυναίκα στην ναυτιλία. Χρειαζόμαστε περισσότερα πρότυπα. Χρειαζόμαστε να καταλάβουν αρχικά τι σημαίνει ναυτιλία. Πηγαίνουμε στα σχολεία, βλέπουμε ότι από την δημοτική εκπαίδευση, εάν καταφέρουμε με κάποιους διαδραστικούς τρόπους να ενθαρρύνουμε τα παιδιά να αγαπήσουν τη θάλασσα καταρχάς, και στη συνέχεια όταν θα πάνε στο γυμνάσιο να τους ξαναμιλήσουμε έτσι ώστε να επιλέξουν και τα ναυτιλιακά ως ένα επάγγελμα για το μέλλον. Είναι απίστευτες οι ευκαιρίες. Όπως είπα και προηγουμένως, έχουμε πάρα πολλές ναυτιλιακές εταιρείες οι οποίες εδρεύουν στην Κύπρο. Πραγματικά ψάχνουν να βρουν κόσμο για να εργαστεί στις εταιρείες τους και δεν βρίσκουν πολλές φορές. Αλλά είναι και πάρα πολύ σημαντικό το γεγονός ότι υπάρχει τεράστια έλλειψη καταρτισμένων ναυτικών στα πλοία. Και αυτό δεν είναι μόνο στην Κύπρο, αυτό είναι ένα παγκόσμιο φαινόμενο, και έτσι πρέπει πραγματικά να γίνει μια τεράστια προσπάθεια, όχι μόνο σε εθνικό επίπεδο, αλλά από όλες τις χώρες και από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Και είναι για αυτό το
τον λόγο που βάλαμε ως προτεραιότητα τώρα κατά τη διάρκεια της Προεδρίας να προωθήσουμε και το επάγγελμα του ναυτικού, έτσι ώστε να γίνεται σωστή εκπαίδευση και επανεκπαίδευση σε θέματα δεξιοτήτων, γιατί δεν είναι μόνο να υπάρχουν τα καλύτερα πλοία σε θέματα τεχνολογίας, είναι να υπάρχει και το καταρτισμένο προσωπικό για να μπορεί να οδηγεί αυτά τα πλοία με ασφάλεια, αλλά και παράλληλα να προωθήσουμε και την γυναίκα στην ναυτιλία. Είμαστε πολυεργαλεία, κυρία Χριστοδούλου, ως γυναίκες. Είμαστε μητέρες, είμαστε και όμως τα καταφέρνουμε. Αυτό έχει σημασία. Αυτό είναι. Μπορούμε να κάνουμε πάρα πολλά και ξέρετε ότι πάντα θα ακούσεις τους άντρες να μιλούν με τα καλύτερα και να λένε ότι μπορούμε. Αλλά στην πράξη δυστυχώς δεν δίνονται αυτές οι ευκαιρίες σε ψηλές βαθμίδες. Βλέπουμε πάρα πολλές γυναίκες σε γραμματιακές θέσεις, αλλά σε διευθυντικές θέσεις δυστυχώς δεν βλέπουμε. Και πιστεύουμε ότι μέσα από όλες αυτές τις δράσεις που έχουμε ξεκινήσει θα μπορέσουμε να φτάσουμε σιγά σιγά στο στόχο, γιατί χρειάζεται πάρα πολύ δουλειά, αλλά βλέπουμε με αισιοδοξία ότι φτάνουμε σιγά σιγά στο στόχο που θέλουμε. Και εμείς ως γυναίκες πρέπει να στηρίζουμε η μία την άλλη, κυρία Υφυπουργέ. Νομίζω αυτό λένε οι γυναίκες ενωμένες, ότι μπορούν να φέρουν την νίκη. Πάντα δυνατά αποτελέσματα. Λοιπόν, και μιλώντας για τον ανθρώπινο δυναμικό, να πάμε στη νέα γενιά και στο ζήτημα της ναυτικής εκπαίδευσης, το οποίο αγγίξατε στο προηγούμενη ερώτηση, και είπατε ότι είναι πάρα πολύ σημαντική η ναυτική εκπαίδευση για το μέλλον της κυπριακής ναυτιλίας, αλλά και γενικά στη ναυτιλία. Πώς θα μπορούσε κάποιος να προσεγγίσει? Ενδιαφέρεται ένας νέος, και θα κάνω την ερώτηση, είναι μόνο για τους νέους που θα χρειαστεί να κάνουν κάποιες ναυτιλιακές σπουδές, κάποια πτυχία, ή υπάρχει και κάτι στο ναυτιλιακό τομέα που μπορεί κάποιος να αλλάξει δουλειά? Δηλαδή να είναι 25 χρόνων, να κάνει μια δουλειά και να θέλει να αλλάξει το κλάδο, το επάγγελμά του και να πάει προς τα ναυτιλιακά. Υπάρχει και αυτή η δυνατότητα? Βέβαια, είναι ένας τομέας ο οποίος δίνει ευκαιρίες σε οποιασδήποτε ηλικίες, σε ηλικιακές κατηγορίες. Ξεκινώντας από τους νέους, έχουμε στο Υφυπουργείο Ναυτιλίας ειδικό τμήμα το οποίο ασχολείται με τα θέματα της εκπαίδευσης. Παρέχουμε την στήριξη, οποιοσδήποτε ενδιαφέρεται να μάθει για τα επαγγέλματα μπορεί να επικοινωνήσει μαζί μας, μπορεί να έρθει στο Υφυπουργείο Ναυτιλίας, να μιλήσει μαζί με τους συνεργάτες μου, να μιλήσει και μαζί μου. Μου αρέσει πάρα πολύ όταν βλέπω τους νέους να έρχονται και να μην είναι σίγουροι, και έτσι, να μου επιτραπεί η έκφραση, τους αρπάζω όταν έρχονται και τους μιλάω, έτσι ώστε να προσπαθήσουμε να τους πείσουμε, γιατί όταν αντιληφθούν τι σημαίνει ναυτιλία και θάλασσα, τότε αμέσως ενδιαφέρονται. Δίνουμε επίσης υποτροφίες, στηρίζουμε τους φοιτητές κατά τη διάρκεια της εκπαίδευσής τους, και μετά όταν θα πρέπει να κάνουν την τεχνική τους κατάρτιση στο πλοίο, σε συνεργασία μαζί με τις ναυτιλιακές εταιρείες, δίνουμε την ευκαιρία έτσι ώστε να βρίσκουν το πλοίο για να πάνε πάνω να κάνουν την ειδίκευσή τους. Γιατί πολλές φορές ξεκινούν τα θέματα της θεωρίας, αλλά όταν πρέπει να γίνει πρακτική εξάσκηση δεν τους δίνεται η ευκαιρία να βρουν το πλοίο για να μπορέσουν να το κάνουν. Έτσι, εδώ θέλω έτσι να τονίσω την συνεργασία, την εξαιρετική συνεργασία που υπάρχει μαζί με τον ιδιωτικό τομέα. Χωρίς αυτή τη συνεργασία δεν θα μπορούσαμε να φτάσουμε σήμερα σε αυτά τα αποτελέσματα. Επίσης, είμαι ευγνώμων, κυρία Χριστοδούλου, στους συνεργάτες μου στο Υφυπουργείο Ναυτιλίας. Στάθηκαν δίπλα μου από την πρώτη στιγμή για να μπορέσουμε να υλοποιήσουμε όλες αυτές
τις δράσεις που έχω αναφέρει, αλλά και κυρίως να μπορέσουμε να προωθήσουμε το ναυτιλιακό επάγγελμα. Είδαμε ότι πέρσι με μεγάλη χαρά, γιατί αναγνωρίζουμε στα πλαίσια των αρμοδιοτήτων μας, αναγνωρίζουμε και κάποιες ναυτιλιακές σχολές, και για πέρσι στη Χίο μαζί με τον Οικουμενικό Πατριάρχη κάναμε τα εγγένεια της σχολής του Τσάκου στη Χίο, όπου δίνεται η ευκαιρία σε μαθητές να μπορέσουν να συνεχίσουν τις σπουδές τους και με αυτόν τον τρόπο να βοηθήσουμε στην ενίσχυση του επαγγέλματος. Υπάρχουν και άλλες ναυτιλιακές σχολές, τις οποίες στηρίζουμε και προσπαθούμε με διάφορους τρόπους να το προωθήσουμε. Σε συνεργασία με την Ένωση Ευρωπαίων Πλειοκτητών στα πλαίσια της Προεδρίας μας και για πρόθεση των γαλάζιων επαγγελμάτων, ανακοινώσαμε πρόσφατα την διοργάνωση Ευρωπαϊκού Σχολικού Διαγωνισμού, ο οποίος απευθύνεται σε παιδιά ηλικίας 9 με 12 ετών. Καλούνται να σχεδιάσουν και να αποστείλουν με email πώς φαντάζονται να είναι ένα πλοίο σε 60 χρόνια. Και με αυτόν τον τρόπο με τη φαντασία τους θα ψάξουν και προηγουμένως για να κάνουν το σχέδιο που θα αποστείλουν. Έτσι, με αυτόν τον τρόπο θα μάθουν την ιστορία της ναυτιλίας. Οποιαδήποτε παιδιά που μας ακούν και εδώ στο Ηνωμένο Βασίλειο, η ημερομηνία έναρξης του διαγωνισμού ήταν η 10 Ιανουαρίου, τελευταία ημερομηνία είναι 27 Δευτέρου και η απονομή θα γίνει στις 29 Απριλίου στην Κύπρο, στο Άτυπο Συμβούλιο Υπουργών, όπου θα δοθεί ευκαιρία στους 4 φιναλίστ να ταξιδέψουν στην Κύπρο μαζί με τον δάσκαλο και το γονιό τους, όπου και θα ανακοινωθεί ο νικητής. Έτσι είναι μια καλή ευκαιρία να μάθουν τι σημαίνει ναυτιλία μέσα από αυτή την δράση. Εξαιρετικό, και θα χαρούμε πολύ και εμείς να το προωθήσουμε και από εδώ, να μας δώσετε τις λεπτομέρειες για την εξαιρετική ευκαιρία. Πριν περάσουμε στην Κυπριακή Προεδρία του Συμβουλίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ένα μήνυμα προς τα νέα παιδιά που σκέφτονται να ακολουθήσουν την καριέρα στην ναυτιλία, και θα πιαστώ από αυτό που είπατε, ότι μπορούν ακόμη και με εσάς να μιλήσουν. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, γιατί για την παρακίνηση χρειάζεται να το νιώσει, να νιώσει κανείς το δικό σας το πάθος για αυτό που κάνετε και αγάπη, για να παρακινήσετε τους άλλους. Αυτό που θέλω έτσι να περάσω ως μήνυμα είναι να μην φοβηθούν, να ενδιαφερθούν για τη θάλασσα, γιατί συνήθως ακούμε θάλασσα και έτσι μας βάζει ένα φόβο, και θα απευθυνθώ όχι μόνο στους νέους αλλά και στις μαμάδες των νέων, γιατί κυρίως όταν έρθει το παιδί μας να μας πει θέλω να σπουδάσω ναυτικός, υπάρχει έτσι ένας φόβος και του λέμε καλύτερα ψάξει κάποιο άλλο επάγγελμα. Όχι, να τους ενθαρρύνουμε. Πραγματικά υπάρχουν τεράστιες προοπτικές και στη στεριά αλλά και στην θάλασσα. Ξέρετε, το επάγγελμα του ναυτικού, που μπορεί να δώσει την ευκαιρία σιγά σιγά με την κατάρτιση που θα παίρνει να φτάσει μέχρι και καπετάνιος σε ένα πλοίο, και αυτό απευθύνεται και σε γυναίκες και σε άντρες, δίνει απίστευτη προοπτική σε θέματα μισθών. Ξέρετε, μπορεί κάποιος να πληρώνεται μέχρι και με 15 και 20.000 ευρώ τον μήνα ως καπετάνιος ενός μεγάλου πλοίου LNG, ας πούμε, ένας τύπος πλοίων. Εμείς στην Κύπρο βοηθούμε έτσι ώστε τα χρήματα αυτά να είναι και αφορολόγητα, να μπορέσουν όταν θα ολοκληρώσουν αυτό το κομμάτι, γιατί είναι δύσκολο κομμάτι, όπως είπαμε προηγουμένως, το κάνεις για κάποια χρόνια, ειδικά και για τις γυναίκες που θέλουν να κάνουν και οικογένεια. Δύσκολο είναι να είσαι στα πλοία και να έχεις και την οικογένεια στην στεριά, αλλά ξεκινώντας από μικρός μπορεί
μπορείς για ένα χρονικό διάστημα να το κάνεις στα πλοία, να μπορέσεις να μαζέψεις ένα πολύ σημαντικό ποσό και στη συνέχεια να βρεις μια δουλειά στη στεριά και να συνεχίσεις. Και είναι εδώ που λέγαμε και για τις ηλικίες που με ρωτήσατε προηγουμένως. Μπορεί οποιοδήποτε σε οποιαδήποτε ηλικία να ενδιαφερθεί για τα ναυτιλιακά. Υπάρχουν πανεπιστήμια στην Κύπρο τα οποία προσφέρουν διάφορους κλάδους σπουδών σχετικά με τα ναυτιλιακά. Αυτό μπορεί να γίνει και σε νυχτερινά, έτσι ώστε αν έχει την εργασία του το πρωί να παρακολουθεί το βράδυ τα μαθήματα και σιγά σιγά να μπορέσει να βρει μια πολύ καλή θέση στο ναυτιλιακό κλάδο. Ώστε δεν είναι αδύνατο. Και αυτός που ενδιαφέρεται να εργαστεί στη θάλασσα, υπάρχουν κάποιες συγκεκριμένες ιατρικές εξετάσεις? Καταρχάς κάνουν κάποιες εξετάσεις οι οποίες είναι γενικές, σε θέματα πρακτικής, είναι γενικές εξετάσεις. Δεν είναι καθόλου δύσκολο. Δεν υπάρχει κάτι το εξειδικευμένο, να το πούμε έτσι, που να τους φοβίζει. Οι ιατρικές εξετάσεις, ενώ όπως οι πιλότοι πρέπει να κάνουν κάποιο τεστ ιατρικό, δηλαδή που αν έχει τη ζάχαρη, αν έχει εκείνο, τέλος πάντων δεν μπορεί να γίνει πιλότος. Είναι ένα παράδειγμα τώρα που έδωσα, αλλά ότι υπάρχουν κάποιοι περιορισμοί. Από ό,τι γνωρίζω δεν υπάρχουν περιορισμοί, είναι κάποιες γενικές εξετάσεις τις οποίες κάνουν, άρα δεν είναι καθόλου αποτρεπτικό. Τέλεια. Λοιπόν, και πάμε στην Κυπριακή Προεδρία του Συμβουλίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δημιουργεί προσδοκίες. Ποιος θα είναι ο ρόλος της ναυτιλίας και ποιες προτεραιότητες θέτει η Κύπρος σε ευρωπαϊκό επίπεδο? Πώς μπορεί η Κύπρος να αξιοποιήσει αυτή την Προεδρία προς όφελος του ναυτιλιακού τομέα, κυρία Υφυπουργέ? Μέσω της Κυπριακής Προεδρίας φιλοδοξούμε να αφήσουμε ένα σαφές πολιτικό αποτύπωμα στην ναυτιλία. Θεωρούμε ότι είναι η ευκαιρία μας αυτούς τους 6 μήνες, με επίκεντρο πάντα τον άνθρωπο, όπως ανάφερα και προηγουμένως, την ανταγωνιστικότητα αλλά και την στρατηγική ανθεκτικότητα της ναυτιλίας, να μπορέσουμε να προωθήσουμε κάποιες προτεραιότητες, όπως είναι η διακήρυξη της Λευκωσίας, η οποία εστιάζει στην αναβάθμιση και επανεκπαίδευση των ναυτικών, στον εξυγχρονισμό της ναυτικής εκπαίδευσης, καθώς και στην περαιτέρω ενίσχυση της συμμετοχής των γυναικών στην ναυτιλιακή βιομηχανία. Στόχος μας είναι να υιοθετηθεί η διακήρυξη της Λευκωσίας από όλα τα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης κατά τη διάρκεια του άτυπου συμβουλίου των Υπουργών αρμοδίων για θέματα ναυτιλίας που θα φιλοξενήσουμε στη Λευκωσία τον Απρίλιο του 2026. Παράλληλα, θα εργαστούμε μεθοδικά και συστηματικά για να διαμορφώσουμε τη νέα Ευρωπαϊκή Βιομηχανική Ναυτιλιακή Στρατηγική, η οποία θα υποβληθεί από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή τον Φεβρουάριο. Η Ευρωπαϊκή Ναυτιλιακή Βιομηχανία αποτελεί ζωτικής σημασίας για τα στρατηγικά συμφέροντα της Ευρωπαϊκής Ένωσης και ως εκ τούτου η νέα στρατηγική οφείλει να στηρίξει κυρίως την ανταγωνιστικότητα του τομέα σε όλες τις διαστάσεις. Υπογραμμίζω την ανάγκη της διαφύλαξης της ανταγωνιστικότητας της ευρωπαϊκής ναυτιλίας, η οποία αποτελεί ένα στρατηγικό κεφάλαιο για την Ευρωπαϊκή Ένωση. Αναλάβαμε την Προεδρία του Συμβουλίου από την 1η Ιανουαρίου. Με απλά λόγια, και όπως ανάφερε ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας, στους επόμενους 6 μήνες η Κύπρος μας θα είναι η φωνή των 27 μελών κρατών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. 450 εκατομμύρια πολίτες, κυρία Χριστοδούλου, θα εκπροσωπούνται από την Κύπρο μας. Οι εκδηλώσεις που έχουμε προγραμματίσει θα ξεκινήσουν από τις 28 του Απριλίου με ένα υψηλού επίπεδου υπουργικό συνέδριο που θα γίνει στη Λεμεσό. Θα ακολουθήσει στις 29 Απριλίου το άτυπο Συμβούλιο Υπουργών της Ναυτιλίας στη Λευκωσία επίσης, και
Στην συνέχεια θα έχουμε στις 11 και 12 του Μαΐου μια εκδήλωση στις Βρυξέλλες με θέμα τη γυναίκα στην ναυτιλία, όπου θα δοθεί εκεί και ένα συγκεκριμένο βραβείο που αφορά διάφορους τομείς πρόθεσης της γυναίκας. Και στις 21 με 22 Μαΐου θα έχουμε την Ευρωπαϊκή ημέρα για τη θάλασσα, όπου θα φιλοξενηθεί στη Λεμεσό. Πολλές δράσεις, πολλές εκδηλώσεις. Θα έχουμε επίσης να διαχειριστούμε τα θέματα που αφορούν το Διεθνή Ναυτιλιακό Οργανισμό. Δηλαδή η Κυπριακή Προεδρία κατά το πρώτο εξάμηνο θα συντονίζει, προεδρεύει τις συντονιστικές συναντήσεις των 27 κρατών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης για διάφορα θέματα στο Διεθνή Ναυτιλιακό Οργανισμό. Και εκεί πάρα πολλή δουλειά από τους συνεργάτες μου στο ναυτιλιακό γραφείο του Λονδίνου. Θα εκφράζουμε τις ενωσιακές θέσεις στο Διεθνή Ναυτιλιακό Οργανισμό. Έτσι, το λέω ξανά ότι είναι μια μεγάλη προσπάθεια η Προεδρία. Είμαστε όμως έτοιμοι για να αποδείξουμε ότι μπορούμε να ηγηθούμε της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Μπορεί η χώρα μας να παίξει ένα στρατηγικό ρόλο σε όλη αυτή τη διάρκεια. Οι σχέσεις που δημιούργησε ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας με τους γείτονές μας της περιοχής βοήθησαν έτσι με τη σειρά μας και εμείς να μπορέσουμε να ενισχύσουμε τις διμερείς μας σχέσεις με τις χώρες του κόλπου. Έχουμε προχωρήσει σε μνημόνια συνεργασίας μαζί με το Ομάν και το Κατάρ, υπογράφτηκαν, και μέχρι τους επόμενους μήνες θα υπογραφτούν και μνημόνια συνεργασίας μαζί με τη Σαουδική Αραβία, τον Μπαχρέιν. Προγραμματίζουμε επίσκεψη στην Ινδία για να διευρύνουμε τις συνεργασίες μας και εκεί, μιας και στην Κύπρο έχουμε μεγάλη κοινότητα που προέρχεται από την Ινδία, μεγάλες εταιρείες οι οποίες άνοιξαν γραφεία στην Λεμεσό. Παράδειγμα είναι η MSC, η οποία είναι από τις μεγαλύτερες εταιρείες στον κόσμο σε θέματα πλοιοδιαχείρισης, και έτσι η συνεισφορά μας κατά τη διάρκεια της Προεδρίας θα είναι έντονη. Ελπίζω να βρείτε χρόνο και για διακοπές, κυρία Υφυπουργέ. Λίγες μέρες θα το χρειαστείτε. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μας σήμερα και που μοιραστήκατε τόσο πολύτιμες σκέψεις για την Κυπριακή Ναυτιλία και γενικά για την ναυτιλία. Σας ευχόμαστε κάθε επιτυχία στα μελλοντικά σας βήματα και σας ευχαριστούμε και πάλι που είσαστε μαζί μας. Το ελληνικό ραδιόφωνο Λονδίνο και εγώ είμαστε πάντα δίπλα σας. Σε ό,τι χρειαστείτε μπορούμε να σας στηρίξουμε. Εγώ σας ευχαριστώ πραγματικά για την πρόσκληση και θέλω να σας συγχαρώ για αυτό το σπουδαίο έργο, λειτουργήμα που επιτελείτε, μιας και ενώνετε όλο τον ελληνισμό μέσω του ραδιοφώνου. Θέλω πραγματικά να ευχαριστήσω και την παροικία, την ομοσπονδία μας, το Cyprus Federation, οι οποίοι σε κάθε επίσκεψη μου είναι πάντοτε δίπλα μας και μας στηρίζουν, αλλά και βοηθούν έτσι ώστε διάφορα θέματα που θέλουμε να προωθήσουμε να υλοποιούνται. Και να μου επιτρέψετε να στείλω και τα χαιρετίσματά μου στην κυρία Ουρανία, η οποία μας ακούει, είναι εδώ στο Λονδίνο και είναι από τις φανατικές σας την αγάπη μας την κυρία Ουρανία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Όλα τα καλύτερα σας ευχόμαστε. Ακούσατε την κυρία Υφυπουργό Ναυτιλίας, κυρία Μαρίνα Χατζημανόλη. This is LGR London Greek Radio.